Όλοι οι αθλητές και με τη χαρά της συμμετοχής που παίρνουν είναι νικητές. Αυτό το έχουμε. Δηλαδή όχι μόνο εμείς που είμαστε άτομα με κινητική αναπηρία, αλλά και όλοι όσοι δεν είναι άτομοι με αναπηρία, η συμμετοχή είναι η αρχική νίκη. Δηλαδή το να συμμετέχει κάποιος σε ένα αθλητικό δρόμενο, σε μια δραστηριότητα, οτιδήποτε είναι αυτό, η συμμετοχή είναι από μόνη της μια νίκη. Αυτό. Φανταστείτε ότι υπάρχει κόσμος που δεν προπονείται, όχι αθλείται, δεν προπονείται. Αυτό και μόνο που έχουμε καταφέρει εμείς όσοι αθλούμαστε και αγωνιζόμαστε, ξεκινάμε με μία νίκη. Μετά από εκεί, φυσικά και η επιβράβευση θα είναι μία νίκη απέναντι σε έναν αντίπαλό μας ή σε μία άλλη ομάδα. Στην κατηγορία μας που είναι η TAF 3, ήμασταν 9 αθλητές και για να συντομεύσουν τους αγώνες, αντί να μας κάνουν 2 ομίλους των 5 ή των 4, μας κάνανε 3 ομίλους των 3. Οπότε καταλαβαίνετε, εγώ έπεσα σε έναν όμιλο με άλλους 2 εισάξιους συναθλητές μου και αναγκαστικά ο ένας άμενε έξω. Ήμουν εγώ τυχερός που έμεινα απ' έξω, γιατί ήταν πολύ δυνατά τα παιχνίδια. Φανταστείτε τώρα να είμαστε 3 αθλητές που να μην έχουμε μεγάλες διαφορές απέναντί μας. Οπότε γίνεται μάχη εκεί. Έγιναν 3 σε εμάς, δηλαδή στα παιχνίδια τα δικά μας, έγιναν 4 παιχνίδια τα οποία ήταν αφύρωπα. Οπότε δεν είναι καθόλου εύκολο να κρατηθείς σε μια εγρήγορση, σε μια αυτοσυγκέντρωση αυτό το πράγμα. Εμένα με δυσκόλεψε πάρα πολύ, μου στοίχησε κιόλας τον αποκλεισμό μου από την επόμενη φάση και δεν ήταν, δηλαδή αυτό θέλαμε εμείς, αφού το κάνουμε θεωρητικά, όχι θεωρητικά, πρακτικά γίνεται μια φορά το χρόνο. Αυτή τη μια φορά το χρόνο εμείς θέλουμε να παίξουμε παιχνίδια. Όσα πιο πολλά παιχνίδια παίξουμε, τόσο καλύτερο για μας, γιατί μας αρέσει να παίζουμε. Αυτό μας λείπει. Εμένα προσωπικά μου λείπει από τη μία χρονιά στην άλλη να έχω παιχνίδια. Σε όλη αυτή τη χρονιά κοιτάμε να βρούμε κάποιο τουρνουά που είναι για άτομα με αναπηρία, που δεν γίνονται όμως πολλά. Πρόσφατα έκανε ο Τριπτόλεμος ΑΜΕΑ ένα τουρνουά στην Ελευσίνα, τώρα θα κάνει κι άλλο ένα 3 Μαΐου. Δηλαδή δεν γίνονται πολλές ημερίδες, δεν γίνονται πολλά τουρνουά μέσα στη χρονιά. Είναι ζήτημα να γίνουν 2-3 μέσα στη χρονιά. Και αυτό μας κρατάει πίσω. Ο μεγάλος μου ο γιος που είναι 9 ετών είναι αθλητής στο Taekwondo και έχει ζήσει τις αποτυχίες, έχει ζήσει και τις επιτυχίες, αλλά αυτό κυρίως προσπαθώ να του περάσω, ότι όσο και να αποτυχάνουμε σε έναν αγώνα, υπάρχουν και άλλες ευκαιρίες, θα έρθουν και άλλες ευκαιρίες να παίξεις καλύτερα, να αγωνιστείς καλύτερα και θα έρθουν οι νίκες. Το θέμα είναι να μην το βάζεις κάτω. Και τελευταία τώρα αυτό που του είπα είναι ότι να θυμάσαι ότι, και αυτό που είπα και αρχικά, ότι και μόνο που συμμετέχεις και μόνο που ιδρώνεις για αυτό που κάνεις, είναι από μόνο του μια νίκη. Γιατί το τελευταίο στους αγώνες αποκλείστηκε από τον πρώτο γύρο, ξέρετε, είναι νοκάουτα αυτά στα αγωνίσματα αυτά, και αποκλείστηκε από τον πρώτο παιχνίδι και δεν το έχει συνηθίσει αυτό. Συνήθως προχώραγε και τούτο είχε ένας αντίπαλος, ο οποίος εντάξει ήταν καλύτερος και έχασε, και του είπα ότι και μόνο που ήρθες εδώ και αγωνίστηκες, είναι από μόνη του μια νίκη. Τέλος, του λέω. Πάρ' το έτσι, δηλαδή να συνεχίζεις να αγωνίζεσαι.